Ζούμε μοναδικές στιγμές στην Κωνσταντινούπολη. Αν νικήσει απόψε ο Ολυμπιακός, δεν θα γραφτεί απλώς ο ιδανικός επίλογος μιας πολύ ωραίας μπασκετικής ιστορίας. Αλλά θα μιλήσουμε για την ομάδα Θαύμα, το αριστούργημα του Ιβκοβιτς, που ήρθε από το πουθενά για να κερδίσει τους πάντες και τα πάντα. Διότι μπορεί να λέμε ότι στο μπάσκετ 9 στις 10 φορές κερδίζει ο καλύτερος, όμως εκείνο που εξητάρει είναι η έκπληξη, το απρόβλεπτο, η υπέρβαση, η κατάθεση ψυχής, η νίκη του Δαβίδ εναντίον του Γκολιάθ. Και αυτό προσπαθεί να κάνει και απόψε ο Ολυμπιακός. Φάουλ του Σπανούλη στο Σισκάουσκας, 9,7. Δεν κύλησε το ρολόι. Ρωσική ρουλέτα ελευθέρων βολών. Ποντάρουμε τώρα στην αστοχία της Τσέσκα. Ο Ολυμπιακός προσπαθεί. Η πρώτη απόπειρα είναι αν μπορέσει να κλέψει την μπάλα. Από εκεί και πέρα, μόλις μπει η μπάλα μέσα, πρέπει να κάνει φάουλ και να περιμένει την αστοχία των παιχτών της Τσέσκα. Και από εκεί και πέρα να πάει σε μια γρήγορη επίθεση. Μοναδικές στιγμές στην Κωνσταντινούπολη. 4.000 και πλέον Ολυμπιακοί. Έχουν γίνει μια γροθιά με τους παίκτες και το τεχνικό team. Απίστευτη επικοινωνία μεταξύ κερκίδας και παρκέ. Γυρίζει ο Παπα-Νικολάου, γυρίζει ο Σπανούλης. Τους λένε να συνεχίσουν να φωνάζουν όλη τη δύναμη της φωνής τους. Αστόχησε και στις δύο βολές ο Σισκάουσκας. 61-60. Πάμε για το τελευταίο σουτ. Ο Σπανούλης με την μπάλα στα χέρια. Σπανούλης στη διείσδυση. Πρίντεζης με το ένα χέρι. Ολυμπιακός 7-10 πριν από το τέλος. Είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Τολμάω να το πω, παρότι υπάρχει χρόνος. Ολυμπιακός 7-10 πριν από το τέλος. Αγγίζει το θαύμα, αγγίζει την τελειότητα. Και όντως η τέλος. Ολυμπιακός είναι στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Απίστευτο φινάλε. Μόνο αυτή η ομάδα, μόνο ο Ολυμπιακός μπορούσε να το κάνει αυτό. Κοιτάξτε τι γίνεται. Ο Παναγιώτης Αγγελόπουλος και η οικογένεια Αγγελόπουλου είναι όλοι στο παρκέ. Ένα κουβάρι τα μέλη του τεχνικού επιτελείου του Ολυμπιακού. Οι παίκτες μαζί με τον κόσμο και τους διοικητικούς ηγέτες της ομάδας. Ο Πρίντεζης με υψωμένη γροθιά. Απίστευτες στιγμές, μοναδικές στιγμές που μόνο το μπάσκετ του αθλητισμός μπορούν να προσφέρουν. 61-62. Το θαύμα των θαυμάτων. Ο Ολυμπιακός επιβεβαιώνει αυτό που φώναζαν και την Παρασκευή οι οπαδοί του, και την κούπα θα τη σηκώσει εδώ μέσα στην Κωνσταντινούπολη απέναντι στο μεγάλο φαβορί, απέναντι στην Τσέσκα. Ολική επαναφορά, ολική ανατροπή, κατάθεση ψυχής, ξεπέρασαν τον εαυτό τους. Μια ομάδα που το πίστευε από την αρχή μέχρι το τέλος, κοντά σε όλους και σε όλα. Ήρθε από το πουθενά για να κερδίσει τους πάντες και τα πάντα. 61-62. Μοιάζει απίστευτο, μα είναι πέρα για πέρα αληθινό. Είναι πέρα για πέρα ελληνικό. Είναι πέρα για πέρα Ολυμπιακό. Απίστευτα πράγματα συνέβησαν και απόψε. Η ομάδα των υπερβάσεων, η ομάδα των θαυμάτων, η ομάδα του Ιβκοβιτς, η ομάδα των Αγγελόπουλων το άξιζαν. Έχουν ξοδευτεί εκατοντάδες εκατομμυρίων ευρώ τα τελευταία χρόνια από αυτή την οικογένεια για να επιστρέψει ο... Γυρίσαμε στην Συνάνερ Δε Μαρίνα. Είμαστε μαζί με τον Γιώργο Λιμιάτη, όπως τα περισσότερα παιχνίδια του Ολυμπιακού φέτος. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Μόλις έγινε η παρουσία της ομάδας του Ολυμπιακού, Χάιν Σάντιτς, Πανούλης, Ντόρτσι, Κέσελ, Παπαδόπουλος, Γκετσεβίτσιους, Πρίντεζης, Παπα-Νικολάου, Μάτζαρης, Λούκας και Έισιλο. Τώρα ξεκινάει η παρουσίαση και για την Τσέσκα Μόσχας. Γιώργο, πέρασαμε καλά φέτος. Δεν έχεις αντίρρηση? Το ταξίδι του Ολυμπιακού μπορεί να είχε δυσκολίες, αλλά άξιζε. Μας προσέφερε μοναδικές συγκινήσεις. Ήταν πραγματικά μια πορεία του Ολυμπιακού που κανείς δεν περίμενε, ακόμα και εμείς παρακολουθήσαμε από την αρχή της χρονιάς. Θεωρώ όμως η σοβαρότητα, οι αλλαγές των δύο παιχτών, η δουλειά που έγινε από το προπονητικό team και η προσπάθεια όλων των παιδιών των παιχτών του Ολυμπιακού έφεραν αυτό το αποτέλεσμα, και για μένα, ανεξάρτητο της σημερινής έκβασης του παιχνιδιού, ο Ολυμπιακός σίγουρα είναι απόλυτα επιτυχημένος όσον αφορά το κομμάτι της Ευρωλίγκας. Και λέγαμε και νωρίτερα στην πρώτη μας σύνδεση ότι εκείνο που εξητάρει τον κόσμο είναι η έκπληξη. Είναι η υπέρβαση που κάνει μια ομάδα. Γιατί στο μπάσκετ το ξέρουμε καλά και οι δυο μας, και όσοι παρακολουθούν χρόνια μπάσκετ, 9 στις 10 φορές, για να μην πούμε 10 στις 10, κερδίζει, νικάει ο καλύτερος. Έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά σίγουρα η μία αναμέτρηση στο ένα παιχνίδι μπορεί να δίνει μεγαλύτερο ποσοστό σε αυτή την ομάδα που είναι το outsider. Πολλές φορές μπήκε ο Ολυμπιακός ως outsider και απόψε έτσι μπαίνει. Έτσι μπαίνει 100%, και απέναντι σε μια ομάδα που μετά την μεγάλη αποτυχία της πέρυσι να μην καταφέρει να προκριθεί στο top 16, επένδυσε, δαπάνησε πάρα πολλά λεφτά, έπαιρνε πολύ μεγάλους παίκτες και σίγουρα είναι το μεγάλο φαβορί της σημερινής αναμέτρησης. Και όντως η Φλαβρινόβιτς, η Σκάουσκας, Μεχία, Κρίστιτς, Κυριλένκο, Βορόνοφ, Βοροντσέβιτς, Σβέντ, Καούν, Κριάπα